Έχεις παρατηρήσει πως από παιδιά μας μαθαίνουν ότι η ζωή είναι δύσκολη, ότι για να αξίζει κάτι πρέπει να πονέσει, να κουραστείς, να πιεστείς, να αποδείξεις, και χωρίς να το καταλάβουμε πήραμε αυτή τη βία και τη μεταφέραμε παντού. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μια μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη μεγαλύτερη παρεξήγηση γύρω από τη μανιφέσταση. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό που θεωρούσες τεμπελιά μπορεί να είναι το πιο έξυπνο σημείο δύναμης που δεν σου έμαθε ποτέ κανείς. Ας ξεκινήσουμε. Μας μεγάλωσαν με μια σιωπηλή εξίσωση. Δεν τη μάθαμε στο σχολείο, αλλά την απορροφήσαμε παντού. Αξία ίσον κόπος, αποτέλεσμα ίσον θυσία. Αν δεν κουραστείς, αν δεν πιεστείς, αν δεν πονέσεις λίγο, τότε κάτι δεν έκανες σωστά. Και αυτή η ιδέα δεν έμεινε μόνο στη δουλειά, ούτε μόνο στις σχέσεις. Την πήραμε μαζί μας ακόμα και όταν αρχίσαμε να ψάχνουμε κάτι πιο βαθύ. Τη μεταφέραμε και στο manifestation. Μας είπαν να λέμε affirmations ξανά και ξανά, 10 φορές, 50, 100, να κυνηγάμε σημάδια, να αναλύουμε κάθε σύμπτωση, να μετράμε τη δόνησή μας λες και είναι δείκτης από μηχάνημα. Και χωρίς να το καταλάβουμε κάναμε το πνευματικό άλλη μία μορφή εξάντλησης. Αλλά στάσου λίγο εδώ. Αν το σύμπαν λειτουργεί με αρμονία, με τάξη, με ισορροπία, γιατί να απαιτεί εξάντληση? Αν η ίδια η φύση κινείται χωρίς βία, αν τίποτα αληθινό δεν πιέζεται για να υπάρξει, γιατί η αλλαγή να θέλει αγώνα? Και τότε γεννιέται το ερώτημα που οι περισσότεροι δεν τολμούν να κάνουν. Αν είναι αληθινό, γιατί πρέπει να είναι τόσο δύσκολο? Ίσως όχι επειδή η ζωή είναι σκληρή, αλλά επειδή μάθαμε να μην εμπιστευόμαστε οτιδήποτε δεν μας εξαντλεί. Και εδώ συμβαίνει κάτι παράξενο. Όταν κάτι είναι πραγματικά απλό, ο νους δεν το εμπιστεύεται. Σχεδόν το απορρίπτει από ένστικτο, σαν να ψιθυρίζει μέσα μας μια παλιά φωνή. Αν είναι τόσο εύκολο, δεν μπορεί να είναι αληθινό, γιατί ο νους έχει μάθει αλλιώς. Έχει μάθει ότι η αξία έρχεται μόνο μέσα από προσπάθεια. Ότι αν δεν παλέψεις, αν δεν εξαντληθείς, τότε κάτι λείπει. Κι έτσι, όταν ακούει για ευθυγράμμιση, όταν ακούει για απλότητα, δεν νιώθει ανακούφιση. Νιώθει απειλή, γιατί η απλότητά του αφαιρεί τον έλεγχο. Του παίρνει το δράμα, του παίρνει τον ρόλο του κάνω. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι μπλοκάρουν το λεγόμενο κβαντικό άλμα. Όχι επειδή δεν ξέρουν, αλλά επειδή δεν πιστεύουν ότι κάτι τόσο ήσυχο μπορεί να αλλάξει τη ζωή τους. Άφησέ με να σου το δείξω αλλιώς. Φαντάσου ένα ραδιόφωνο. Για να ακούσεις το τραγούδι που θέλεις, δεν χρειάζεται να φτιάξεις τον σταθμό. Δεν χρειάζεται να οικετεύσεις τη μουσική, ούτε να επαναλαμβάνεις εντολές μέχρι να σε ακούσει. Το μόνο που κάνεις είναι να γυρίσεις τον δείκτη στη σωστή συχνότητα και τη στιγμή που συντονίζεσαι, το τραγούδι είναι ήδη εκεί. Δεν δημιουργήθηκε εκείνη τη στιγμή. Δεν ξεκίνησε επειδή προσπάθησες. Εξέπεμπε όλη την ώρα. Ακριβώς έτσι λειτουργεί και το πεδίο. Όλες οι πιθανές πραγματικότητες εκπέμπουν ήδη. Δεν τις φτιάχνεις από το μηδέν. Δεν τις κυνηγάς. Δεν παλεύεις μαζί τους. Συντονίζεσαι. Αλλά εδώ υπάρχει μία λεπτή παγίδα. Επειδή μας έμαθαν ότι τα αποτελέσματα έρχονται μόνο με αγώνα, δεν αντέχουμε να μείνουμε ακίνητοι στη συχνότητα. Γυρνάμε το κουμπί ξανά και ξανά. Αλλάζουμε σκέψη, αμφιβάλλουμε, ελέγχουμε, ξαναπροσπαθούμε και ποτέ δεν μένουμε αρκετά ώστε να ακούσουμε το τραγούδι, όχι γιατί δεν παίζει, αλλά γιατί δεν αντέξαμε την απλότητα του συντονισμού. Και σε αυτό το σημείο ξεκινά να γίνεται ξεκάθαρο. Η αλλαγή δεν καθυστερεί επειδή δεν προσπαθείς αρκετά, καθυστερεί επειδή δεν μένεις. Και εδώ αποκαλύπτεται το παράδοξο.
Όσο περισσότερο προσπαθείς, τόσο περισσότερο θόρυβο δημιουργείς. Όχι επειδή η πρόθεση είναι λάθος, αλλά επειδή η προσπάθεια αυτή γεννιέται από ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο. Από το «δεν το έχω ακόμα». Κάθε φορά που πιέζεσαι να κάνεις κάτι παραπάνω, κάθε φορά που λες «ίσως δεν έκανα αρκετά», «ίσως πρέπει να το επαναλάβω», «ίσως χρειάζεται και άλλη δουλειά», στέλνεις το ίδιο μήνυμα. Έλλειψη. Και το πεδίο δεν διορθώνει αυτό το μήνυμα, το αντανακλά. Στην κβαντική φυσική υπάρχει μια αρχή που αλλάζει τον τρόπο που βλέπουμε την πραγματικότητα. Στο πείραμα των δύο σχισμών παρατηρήθηκε ότι η ύλη δεν καταρρέει σε μορφή μέχρι να παρατηρηθεί. Αυτό σημαίνει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Η δυνατότητα υπάρχει παντού, συνεχώς. Η πραγματικότητα δεν χρειάζεται πίεση για να εμφανιστεί. Χρειάζεται ευθυγράμμιση. Η εκδήλωση λοιπόν δεν είναι το να σπρώχνεις τον κόσμο να σου δώσει κάτι. Είναι το να ευθυγραμμίζεσαι τόσο καθαρά με μια κατάσταση, ώστε ο κόσμος να μην έχει άλλη επιλογή παρά να την αποκαλύψει. Και όμως οι περισσότεροι πέφτουν στην ίδια παγίδα. Δηλώνουν αλλά αμφιβάλλουν, οραματίζονται αλλά ανυπομονούν, δρούν αλλά από φόβο, και όλα αυτά μαζί δημιουργούν ένα σήμα γεμάτο παρεμβολές. Το σύμπαν δεν μπερδεύεται, δεν κάνει λάθος. Απλώς επιστρέφει ακριβώς αυτό που εκπέμπεις. Σύγχυση, αναμονή, έλλειψη. Και εδώ χρειάζεται να ακουστεί καθαρά κάτι. Το πρόβλημα δεν είναι ότι η εκδήλωση δεν λειτουργεί. Το πρόβλημα είναι ότι την κάνουμε πιο περίπλοκη από όσο είναι. Γιατί όταν η προσπάθεια γίνεται αιμονή, πάβει να είναι δημιουργική. Γίνεται θόρυβος. Και ο θόρυβος είναι το μόνο πράγμα που δεν επιτρέπει στο τραγούδι να ακουστεί. Εδώ είναι που οι περισσότεροι νομίζουν ότι κάνουν τα πάντα σωστά. Δεν τα παράτησαν, δεν αγνόησαν τη διαδικασία. Αντίθετα, κάνουν πάρα πολλά. Λένε affirmations, αλλά την ίδια στιγμή μια φωνή μέσα τους ψιθυρίζει. Και αν δεν δουλεύει, οραματίζονται, αλλά κοιτάζουν το ρολόι. Περιμένουν, μετρούν, ανυπομονούν. Παίρνουν δράση, αλλά όχι από σιγουριά. Από φόβο μήπως αν δεν κινηθούν δεν γίνει τίποτα. Και έτσι γεννιέται ένα παράξενο σήμα. Λες ναι, αλλά νιώθεις όχι. Δηλώνεις είμαι έτοιμος, αλλά το σώμα είναι σε ένταση. Ο νους στέλνει ένα μήνυμα, η καρδιά άλλο και το σώμα εκπέμπει ανασφάλεια. Αυτό δεν είναι ευθυγράμμιση, είναι μεικτό σήμα και το σύμπαν δεν προσπαθεί να το ερμηνεύσει. Δεν επιλέγει ποιο κομμάτι θα ακούσει. Αντανακλά το σύνολο και όταν το σύνολο είναι γεμάτο αμφιβολία, η αντανάκλαση είναι αναμονή. Όχι επειδή δεν αξίζεις, όχι επειδή δεν είσαι έτοιμος, αλλά επειδή εκπέμπεις ότι κάτι λείπει. Και εδώ βρίσκεται μία αλήθεια που πονάει λίγο. Όσο περισσότερο προσπαθείς να πείσεις την πραγματικότητα, τόσο περισσότερο της δείχνεις ότι δεν την εμπιστεύεσαι. Η εκδήλωση δεν μπλοκάρει όταν δεν κάνεις τίποτα. Μπλοκάρει όταν κάνεις τα πάντα με λάθος σημείο εκκίνησης. Γιατί η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στην ποσότητα της προσπάθειας. Ανταποκρίνεται στην καθαρότητα του σήματος. Και όταν το σήμα είναι μπερδεμένο, η απάντηση θα είναι το ίδιο μπερδεμένη. Θέλω να σου πω μια ιστορία. Όχι γιατί είναι εντυπωσιακή, αλλά γιατί είναι επικίνδυνα. Οικία. Μία φίλη μου είπε κάποτε ότι προσπαθούσε να αλλάξει τη δουλειά της για πάνω από 2 χρόνια. Όχι επιφανειακά, όχι πρόχειρα. Το έκανε σωστά, τουλάχιστον έτσι πίστευε. Έφτιαξε vision boards. Έγραφε affirmations κάθε μέρα. Γέμιζε τετράδια με περιγραφές της ιδανικής της ζωής. Οραματιζόταν το πρωί, οραματιζόταν το βράδυ. Και παρόλα αυτά τίποτα δεν άλλαζε. Όχι επειδή δεν ήξερε τι κάνει, αλλά επειδή κάθε της κίνηση είχε από κάτω την ίδια αόρατη φράση «Δεν το έχω ακόμα». Και όσο περισσότερο προσπαθούσε, τόσο πιο δυνατά επανέλαβε αυτή την απουσία, μέχρι που ένα πρωί σταμάτησε. Όχι από απογοήτευση, αλλά από κάτι πιο ήσυχο. Είπε μέσα της «Αν είναι ήδη δικό μου, πώς θα ζούσα σήμερα». Και εκείνη την ημέρα δεν έκανε affirmations, δεν οραματίστηκε, δεν έγραψε τίποτα.
Ντύθηκε σαν να πήγαινε στην πρώτη της μέρα στη νέα δουλειά. Κινήθηκε μέσα στη μέρα με τη σιγουριά κάποιου που ήδη ανήκει εκεί. Όχι επιδεικτικά, όχι θεατρικά, απλά φυσικά. 2 εβδομάδες αργότερα ήρθε μια ευκαιρία που δεν είχε καν σκεφτεί, όχι από εκεί που περίμενε, όχι με τον τρόπο που σχεδίαζε, και τότε κατάλαβε κάτι καθοριστικό. Δεν άλλαξε ο κόσμος, δεν άκουσε ξαφνικά το σύμπαν, άλλαξε η συχνότητά της. Σταμάτησε να εκπέμπει έλλειψη και συντονίστηκε κατευθείαν στην πληρότητα. Και αυτό είναι το σημείο που οι περισσότεροι δάσκαλοι δεν τονίζουν. Όχι γιατί δεν είναι αλήθεια, αλλά γιατί είναι πολύ απλό για να πουληθεί. Η εκδήλωση δεν ζητάει να προσπαθήσεις περισσότερο. Ζητάει να σταματήσεις να εκπέμπεις ότι σου λείπει κάτι. Αν έπρεπε να το πω με μία μόνο λέξη, θα ήταν αυτή: συνοχή. Όχι περισσότερη θετική σκέψη, όχι πιο δυνατές προθέσεις, όχι καλύτερες τεχνικές. Συνοχή ανάμεσα σε αυτό που σκέφτεσαι, σε αυτό που νιώθεις και σε αυτό που ζεις. Γιατί το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που λες. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι τη στιγμή που μιλάς. Μπορείς να πεις «είμαι άξιος», αλλά αν μέσα σου σφίγγεσαι, το σήμα δεν είναι άξιος. Είναι φόβος. Μπορείς να λες «έρχεται», αλλά αν κάθε μέρα περιμένεις, το σήμα είναι ότι δεν είναι εδώ. Η συνοχή δεν απαιτεί κόπο. Απαιτεί ειλικρίνεια. Να δεις πού βρίσκεσαι χωρίς να το διορθώσεις. Να παρατηρήσεις χωρίς να επέμβεις. Γιατί τη στιγμή που σταματάς να πιέζεις τον εαυτό σου να γίνει κάτι άλλο, κάτι μέσα σου ευθυγραμμίζεται. Και εκεί, χωρίς τελετουργία, χωρίς ένταση, χωρίς προσπάθεια, αλλάζει το σήμα. Όχι επειδή έκανες το σωστό, αλλά επειδή έπαψες να παλεύεις με τον εαυτό σου. Η εκδήλωση δεν είναι πράξη δύναμης, είναι κατάσταση ύπαρξης. Δεν ρωτάει πόσο το θέλεις, ρωτάει πόσο συμφωνείς με αυτό που λες ότι θέλεις. Και αυτή η συμφωνία δεν φαίνεται στις λέξεις, φαίνεται στο σώμα, στην αναπνοή, στην απουσία βιασύνης. Γιατί όταν κάτι είναι αληθινό δεν χρειάζεται απόδειξη, υπάρχει. Το μεγαλύτερο εμπόδιο δεν είναι το σύμπαν, δεν είναι οι συνθήκες, είναι ο νους σου. Το εγώ σου αγαπά το δράμα, αγαπά την προσπάθεια, την πάλη, την επαναλαμβανόμενη κούραση. Λατρεύει να κάνει, να νιώθει ότι καταβάλει κόπο, γιατί έτσι νιώθει αξία. Και τότε μπαίνεις στον φαύλο κύκλο, σκέψεις, σχέδια, τεχνικές, δράσεις. Όλα φτιαγμένα για να αποδείξεις στον εαυτό σου ότι προσπαθείς αρκετά. Το σύμπαν όμως δεν ζητά προσπάθεια. Δεν ανταποκρίνεται στη θυσία. Ανταποκρίνεται στη σαφήνεια. Όταν η σκέψη σου, η καρδιά σου και το σώμα σου φωνάζουν το ίδιο μήνυμα, δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Η καθαρότητα είναι πάντα απλή. Και εδώ έρχεται το παράδοξο. Όσο περισσότερο περιπλέκεις, τόσο πιο αργά έρχεται το αποτέλεσμα. Όσο απλοποιείς, όσο εστιάζεις στη συντονισμένη δόνηση, τόσο πιο γρήγορα η πραγματικότητα συναντά τη συχνότητά σου. Η απλότητα δεν είναι αδράνεια, είναι δύναμη. Δεν είναι έλλειψη δράσης, είναι δράση με ακρίβεια και η ακρίβεια πάντα νικά το θόρυβο. Όταν ακούς ότι η εκδήλωση μπορεί να είναι απλή, το μυαλό σου συχνά λέει «άρα απλά κάθομαι και περιμένω». Όχι. Απλότητα σημαίνει ευθυγραμμισμένη δράση. Η ενέργεια ακολουθεί τον δρόμο της λιγότερης αντίστασης. Το ποτάμι δεν παλεύει με τη χαράδρα. Το φως δεν τζακώνεται με τον αέρα για να ταξιδέψει. Τον ηλεκτρισμό δεν χρειάζεται να τον διατάξεις για να βρει το κύκλωμα. Όταν εμείς προσπαθούμε με φόβο, πίεση ή αμφιβολία, δημιουργούμε θόρυβο. Και στον κόσμο της εκδήλωσης, ο θόρυβος ισούται με ασυνοχή, αναποτελεσματική ενέργεια, αναποφασιστικότητα, αποτυχία να συντονιστείς με την επιθυμία σου. Αντίθετα, όταν σκέφτεσαι, νιώθεις και ενεργείς με συνοχή, η ενέργεια ενισχύεται. Κάθε σκέψη, συναίσθημα και κίνηση γίνεται εργαλείο που τραβάει την επιθυμητή πραγματικότητα προς εσένα. Όπως λέει και ο Νεβίλ Γκοντάρ, δεν έλκεις αυτό που θέλεις, έλκεις αυτό που είσαι.
Δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις, δεν χρειάζεται να φωνάξεις, να πιέσεις ή να προσπαθήσεις περισσότερο. Απλώς γίνε το πρόσωπο που ήδη κατέχει το επιθυμητό. Αυτό είναι η απλότητα, αυτό είναι η δύναμη. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για συναίσθημα, ενέργεια, ευθυγράμμιση, αλλά ας μιλήσουμε και επιστημονικά. Η συνοχή ανάμεσα στην καρδιά και τον εγκέφαλο δεν είναι μεταφυσική, είναι μετρήσιμη. Η καρδιοεγκεφαλική συνοχή δημιουργεί ηλεκτρομαγνητικά πεδία γύρω από το σώμα, μετρήσιμα σε ακτίνα έως 3 μέτρα. Όταν η καρδιά και ο εγκέφαλος χτυπούν στον ίδιο ρυθμό, το σώμα λειτουργεί πιο αποτελεσματικά, η επίγνωση αυξάνεται και εμφανίζονται συγχρονικότητες και γρήγορη ίαση, όπως έδειξαν τα πειράματα του Dr. Joe Dispenza. Αυτό σημαίνει ότι η εκδήλωση δεν είναι απλώς μια ωραία ιδέα ή ποιητική εικόνα, δεν είναι μόνο σκέψου θετικά και θα έρθει, δεν είναι ποίηση, είναι φυσική. Η συνοχή σε σώμα, νου και συναίσθημα ενισχύει τη δόνησή σου και το πεδίο ανταποκρίνεται μετρήσιμα και άμεσα. Το μήνυμα εδώ είναι καθαρό. Δεν πρόκειται για μυστικά, για τελετουργίες ή για πίστη χωρίς αποτέλεσμα. Πρόκειται για ευθυγράμμιση με την πραγματικότητα που ήδη υπάρχει, η οποία έχει επιστημονική βάση και μετρήσιμα αποτελέσματα. Μέχρι τώρα καταλάβαμε τη θεωρία, απλότητα, συνοχή, ευθυγράμμιση. Τώρα ήρθε η ώρα για πρακτικά βήματα, τις 3 μεταβολές που επιτρέπουν στην εκδήλωση να γίνει αβίαστα. 1. Καθαρότητα, όχι έλεγχος. Η ανάγκη να ελέγχουμε τα πάντα δημιουργεί θόρυβο. Όσο περισσότερο προσπαθείς να καθοδηγήσεις κάθε λεπτομέρεια, τόσο πιο αδύναμο γίνεται το σήμα σου. Αντί για έλεγχο, κράτησε καθαρή την επιθυμία σου. Φόρτωσε την ενέργεια σε αυτό που θέλεις, όχι στον τρόπο ή το πότε θα φτάσει. Παράδειγμα ραδιοφώνου. Δεν φωνάζεις στον σταθμό να παίξει το τραγούδι. Απλώς γυρίζεις το καντράν στη σωστή συχνότητα και ακούς τη μουσική να παίζει. 2. Χωρίς χρονική πίεση. Ο χρόνος είναι συχνά ψευδαίσθηση στην εκδήλωση. Όταν βάζεις deadlines, περιορίζεις την άπειρη δυνατότητα του πεδίου. Η πραγματικότητα δεν χρειάζεται ημερομηνίες. Χρειάζεται ετοιμότητα και συντονισμό. Παράδειγμα τραγουδίστριας και ποτηριού. Όταν η φωνή της συχνότητας της συμπίπτει με τη φυσική συχνότητα του γυαλιού, το ποτήρι σπάει αυθόρμητα, χωρίς πίεση ή βιασύνη. Το αποτέλεσμα έρχεται όταν υπάρχει συντονισμός, όχι όταν βιάζεσαι. 3. Εμπιστοσύνη στην πρώτη ευθυγράμμιση. Η πρώτη στιγμή που ένιωσες την επιθυμία σου, ο πρώτος συντονισμός σου με αυτή, ήταν αρκετός. Δεν χρειάζεται να επαναλαμβάνεις ή να ενισχύεις την πρόθεση. Κάθε επανάληψη που γίνεται από αμφιβολία στέλνει θόρυβο στο πεδίο. Τις πρώτες στιγμές που ένιωσες τη σύνδεση με την επιθυμία σου, κράτησε τη δόνηση. Μείνε σε αυτή τη συχνότητα και εμπιστεύσου ότι το πεδίο άκουσε ήδη την πρόθεσή σου. Όσο λιγότερος θόρυβος, όσο περισσότερη συνοχή, τόσο πιο γρήγορα η πραγματικότητα ανταποκρίνεται. Ευθυγράμμιση, όχι προσπάθεια. Συντονισμός, όχι πίεση. Σήμα καθαρό, όχι φλιαρία. Τώρα γράψε στα σχόλια «Επιτρέπω να είναι απλό». Μην το πεις μόνο για να το πεις. Νιώσε την, ζήσε τη. Κάθε φορά που τη γράφεις ή τη δηλώνεις, στέλνεις ένα καθαρό, συνεπές σήμα στο πεδίο. Η ενέργεια ακούει, το σύμπαν ανταποκρίνεται. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για θεωρία, επιστήμη και πρακτικές μεταβολές. Τώρα ήρθε η στιγμή να αλλάξουμε την αντίληψή σου για το χρόνο, την προσπάθεια και την ύπαρξη. Δεν δημιουργείς το μέλλον, καταραίεις μέσα του. Κάθε στιγμή ευθυγράμμισης είναι ήδη εκδήλωση. Κάθε αμφιβολία ισούται με καθυστέρηση. Κάθε παράδοση ισούται με επιτάχυνση. Είμαι ήδη. Δεν περιμένεις να γίνεις. Είσαι ήδη η πραγματικότητα που επιθυμείς. Η εκδήλωση δεν είναι προσπάθεια. Είναι συνειδητή παρουσία στην αλήθεια της στιγμής. Όταν αφήνεις την ανάγκη να ελέγξεις, όταν παραδίνεσαι στο συναίσθημα ότι ήδη είσαι, τότε η ζωή αρχίζει να ευθυγραμμίζεται αυθόρμητα και φυσικά.
Μέχρι σήμερα πίστευες ίσως ότι πρέπει να περιμένεις, να παλέψεις, να αποδείξεις, να κουραστείς για να αξίζεις. Αλλά άκου αυτό προσεκτικά. Δεν περιμένεις τη ζωή σου. Η ζωή σου περιμένει εσένα. Περιμένει τη στιγμή που θα σταματήσεις να τη σπρώχνεις. Τη στιγμή που θα σταματήσεις να ζητάς άδεια. Τη στιγμή που θα επιτρέψεις στον εαυτό σου να σταθεί ήσυχος. Γιατί όταν είσαι ήσυχος, το σήμα σου καθαρίζει. Και όταν το σήμα είναι καθαρό, η πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή παρά να ευθυγραμμιστεί. Δεν χρειάζεται να προσθέσεις τίποτα, δεν χρειάζεται να διορθώσεις τίποτα, δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις άλλο, μόνο να θυμηθείς. Και τώρα, αν θέλεις, κλείσε τα μάτια για ένα δευτερόλεπτο. Πάρε μια ήρεμη ανάσα και ψιθύρισε, όχι για να πείσεις το σύμπαν, αλλά για να το ακούσεις μέσα σου. Έχει γίνει ήδη. Δεν είσαι σε αναμονή. Δεν είσαι σε πορεία. Είσαι εδώ. Και αυτό είναι το μόνο σημείο από το οποίο αλλάζουν όλα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.